Λοιπόν, το Pharma Corpus είναι ένα πρωτοποριακό δίκτυο το οποίο έχει την εξής καινοτομία. Πρώτον, είναι ένα B2B και B2C ταυτόχρονα. Το B2B απευθύνεται αποκλειστικά στους φαρμακοποιούς και το B2C απευθύνεται στους πελάτες λιανικής. Στο B2B, οι φαρμακοποιοί συνεργάζονται με στόχο να αυξήσουν την κερδοφορία τους και τις πωλήσεις, παρέχοντας παράλληλα τις καλύτερες υπηρεσίες προς τους πελάτες λιανικής. Έχουμε δημιουργήσει ένα δίκτυο το οποίο τα φαρμακεία δεν ανταγωνίζονται το ένα μεταξύ τους. Είναι ένα marketplace το οποίο τα φαρμακεία συναγωνίζονται με σκοπό να πετύχουν καλύτερες τιμές και καλύτερες υπηρεσίες προς τους πελάτες. Η διαφορά μας με τα υπόλοιπα e-shop είναι ότι ο πελάτης παραλαμβάνει το προϊόν διαχειρός φαρμακοποιού και μαζί παίρνει και συμβουλευτικές υπηρεσίες για τη χρήση αυτού του προϊόντου, πράγμα το οποίο το θεωρούμε ιδιαίτερο σημαντικό όταν μιλάμε για την υγεία. Η διαδικασία παραγγελίας στο B2C είναι πολύ απλή. Είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία με ένα e-shop, απλά η διαφορά είναι στο ότι όταν ο πελάτης φτάνει στην ολοκλήρωση της παραγγελίας, επιλέγει ένα φαρμακείο στην περιοχή του για να παραλάβει το προϊόν. Μία ακόμα υπηρεσία που παρέχει Pharma Corpus προς τα φαρμακεία είναι η κάρτα καταναλωτή. Είναι βιβλιογραφικά τεκμηριωμένο ότι η κάρτα καταναλωτή αυξάνει τόσο την επισκεψιμότητα όσο και την μέση απόδειξη. Η Pharma Corpus δημιουργήθηκε από μία ανάγκη που προέκυψε από πολλούς συναδέλφους. Το πρόβλημα της απώλειας πελατολογίου λόγω των μεγάλων e-shop. 275 εκατομμύρια ευρώ ήταν ο τζίρος των e-shop φαρμακείων. Πράγμα που αν αναλογιστούμε ότι έχουμε 10.500 φαρμακεία αυτή τη στιγμή στη χώρα και αν διαιρέσουμε αυτό το ποσό δι' αυτών των φαρμακείων, θα δούμε ότι ο χαμένος τζίρος σε ένα φαρμακείο είναι περίπου 25 με 26.000 ευρώ. Αυτό προσπαθούμε να πετύχουμε με τη Pharma Corpus, να επιστρέψει δηλαδή αυτός ο κόσμος πίσω στο φυσικό σημείο και να λάβει τις υπηρεσίες που οφείλει να λάβει, όπως είναι η συμβουλευτική και η παράδοση των προϊόντων υγείας διαχειρός του φαρμακοποιού. Το δίκτυο πετυχαίνει να έχει καλές τιμές, διότι η συνεργασία των φαρμακείων στην πλατφόρμα B2B είναι αξιολογήστο και σημαντική στο επίπεδο των κοινών αγορών. Τα φαρμακεία συνεργάζονται μεταξύ τους, πετυχαίνουν καλές τιμές σε οικονομία κλίμακας και εμφανίζεται πάνω στην πλατφόρμα και εμφανίζουν τα φαρμακεία πάνω στην πλατφόρμα την καλύτερη δυνατή τιμή την οποία την έχουν πετύχει βάσει των κοινών τους αγορών. Τα φαρμακεία ήδη έχουν αγκαλιάσει αυτή την προσπάθεια και θεωρούμε ότι μέσα σε λίγο καιρό θα έχουμε φαρμακεία σε πολλές περιοχές της χώρας, έτσι ώστε οι πελάτες οι οποίοι μπαίνουν μέσα στο B2C να βρίσκουν ένα φαρμακείο κοντά στην περιοχή τους. Ήδη έχουμε καλύψει αρκετές περιοχές, γι' αυτό αγαπητοί συνάδελφοι, γρηγορείτε, κάντε εγγραφή στο δίκτυο για να πάρετε το σημείο της περιοχής σας και να ενταχθείτε στο δίκτυο της στο συνεργατικό δίκτυο της Pharma Corpus. Το Pharma Corpus το ονομάζεται συνεργατικό δίκτυο, διότι τα φαρμακεία στην ουσία συνεργάζονται μεταξύ τους για να πετύχουν το καλύτερο αποτέλεσμα για τους καταναλωτές και για τους ίδιους.